τη δική μας παράσταση. Χθες ο καιρός δεν μας επέτρεψε να το κάνουμε. Σήμερα επιμείναμε και χαίρομαι που είστε εδώ, γιατί και εσείς επιμείνατε και το τολμήσατε. Νομίζω ότι θα το ξανακάνουμε το Σεπτέμβριο το έργο αυτό, θα το δείξουμε άλλη μια φορά. Να πω ότι είναι πάρα πολύ σημαντική η δουλειά που παράγει η δική μας θεατρική ομάδα. Τη ξέρουμε χρόνια, τη ζούμε, τη χαιρόμαστε. Δεν θέλω να πω περισσότερο, θα πει ο φίλος και αδελφός ο Γιάννης ο Σιδερής για την παράσταση. Να πω ότι έχουμε κοντά μας το Βάιο τον Πράτα που έχει γράψει τη μουσική, που είναι δικό μας παιδί, και θέλω ένα χειροκρότημα για το Βάιο έτσι κι αλλιώς. Έλα Γιάννη. Το παίζω ένα Αλεξανδράτου σήμερα, όπως καταλαβάτε. Φίλες και φίλοι, σας καλωσορίζω και εγώ στην έναρξη του 10ου Διαδημοτικού Φεστιβάλ Ερασιτεχνικού Θεάτρου. Θα ήθελα να μου χαρίσετε την προσοχή σας για 2 λεπτά. Αυτή η 10η χρονιά δεν είναι μια χρονιά ακόμα. Είναι μια χρονιά με ειδική βαρύτητα. Το Ίδρυμα Μιχάλη Κακογιάννη, σαν εκπρόσωπο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής Πιστοποίησης Φεστιβάλ, αφού εξέτασε διεξοδικά το καλλιτεχνικό υπόβαθρο και την αξία του φεστιβάλ, το αν παίρνονται οι καινοτόμες αποφάσεις και αν συμμετέχουν οι τοπικές κοινωνίες που περίτραν η απόδειξη σας εσείς εδώ απόψε, αφού λοιπόν συνεκτίμησε όλους αυτούς τους παράγοντες, μας έδωσε την πιστοποίηση. Με λίγα λόγια, μετά από 10 χρόνια δουλειάς, έχουμε την αναγνώριση, όχι πια σε τοπικό ή σε εθνικό επίπεδο, αλλά σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Θα ήθελα να σας παρακαλέσω λοιπόν με την ευκαιρία αυτή να γυρίσουμε το βλέμμα μας και να αποτίσουμε ένα φόρο τιμής σε κάποιους ανθρώπους που όλα αυτά τα χρόνια πίστεψαν, δούλεψαν, μάντωσαν και τελικά άντεξαν για να έχουμε το επίπεδο αυτό. Γιατί έπρεπε να πιστέψουν βαθιά μέσα τους ότι το θέατρο δεν είναι προνόμιο μιας μικρής ελίτ. Το θέατρο ανήκει σε όλο το λαό, ανεξάρτητα από βιωτικό ή μορφωτικό επίπεδο. Γιατί έπρεπε να δουλέψουν, κάνοντας πολλές φορές τον εργάτη στο στήσιμο των σκηνικών, το σκηνοθέτη στην δασκαλία του έργου, τον υπεύθυνο μουσικής, φωτισμού, ήχου, σκηνογραφίας, να τρέχουν πάνω κάτω και να λύνουν προβλήματα, να χάνουν τις διακοπές τους για να βαστίξουν ένα επίπεδο που να είναι αντάξιο σε εσάς, στην ιστορία του Δήμου και στη δικιά τους ιστορία. Γιατί έπρεπε να ματώσουν για να βαστίξουν αυτό το επίπεδο, πολλές φορές ερχόμενοι σε ρήξη με κάποιους εκλεγμένους, όχι ευτυχώς από το Δήμο μας, που έβλεπαν το φεστιβάλ σαν ένα δρόμο ανέλυξης και ικανοποίησης προσωπικών φιλοδοξιών. Τέλος άντεξαν. Άντεξαν γιατί ταξίζετε όλοι εσείς. Γιατί περισσότερο ακόμα ταξίζουν οι άνθρωποι που βρίσκονται εδώ στα παρασκήνια έτοιμοι να παίξουν για μας. Οι άνθρωποι που τους κοιτούσαν στα μάτια. Οι άνθρωποι που τους κοιτούσαν στα μάτια όταν τους δίδασκαν υποκριτική, που έριχαν τον υδρότα τους στις εξαντλητικές πρόβες, που τρέχουν από δήμο σε δήμο για να ανεβάσουν τις παραστάσεις και όταν δεν τρέχουν εδώ, κάνουν τον ταξιθέτη και την περιφρούρηση. Για όλους αυτούς και για την ιστορία του Δήμου μας έπρεπε να αντέξουν. Και άντεξαν και φτάσαμε στην αναγνώριση. Τώρα, σε εμάς τους υπόλοιπους που απολαμβάνουμε το δικό τους έργο, τι μένει? Να πούμε ένα τεράστιο ευχαριστώ και να ονοματίσουμε και τον Παναγιώτη τον Αρλή, το σκηνοθέτη μας, που ήταν πρωτεργάτης όλης αυτής της ιστορίας. Εμείς λοιπόν οι υπόλοιποι που απολαμβάνουμε το έργο τους,
λέμε ένα τεράστιο ευχαριστώ, τους παρακαλούμε να συνεχίσουν και βέβαια μένει κάτι ακόμα. Να τους δώσουμε το πιο θερμό χειροκρότημα μέσα από την ψυχή μας. Το θεατρικό εργαστήρι του Δήμου Νίκαιας Αγίου Άννη Ρέντι Ρενδία Λέξης σας παρουσιάζει το έργο του Γιάννη Ξανθούλη «Τύμπανο, τρομπέτα και κόκκινα κουφέτα». Σας καλωσορίζουμε στην παράσταση, σας παρακαλούμε να απενεργοποιήσετε τα κινητά σας τηλέφωνα και σας ευχόμαστε καλή διασκέδαση. Σηκωταγιές, αδεράκια, μύτες, αυτιά και μάτια. Και όλα τα όργανα της κουζίνας, όπως οι τετζερέδες, τα τηγάνια, τα μίξερ, τα ποτήρια, τα πιατήρια, όλα μα όλα έχουν βρει το τραγούδι της χαράς και τώρα είναι ευτυχισμένα. Μάλιστα! Πώς είπατε, ποιο είναι αυτό το τραγούδι? Μουσική μεταμουσικής. Μουσική που έκανε όλο τον κόσμο ευτυχισμένο. Μουσική που έκανε ακόμα και τους πιο δυσκύλιους να γελάνε. Φοβεράνε. Με τη μουσική αυτή καλή της ώρα οι φτωχοί γίναν πλούσιοι. Οι άρρωστοι σηκώθηκαν από τα κρεβάτια τους και χόρεψαν με τις νοσοκόμες. Η βροχή έγινε γλυκιά σαν γαζόζα και τα δάκρυα από τα μάτια μας γίνονται τεράστια νόστιμα πουδούκια. Μαμά μου νοστιμιά! Καλά, να ήταν κι άλλο. Η μουσική αυτή τους διέλυσε. Τι φλανάχη ο Ιε. Ευτυχία που να πάρει εκεί. Κι όλος αυτός ο κόσμος, πώς τώρα έμοιαζε σαν
αφιωτρία, καράνε προκοπή. Ένα, δύο, τρία, κόκκινο κρασί, άσπρο κουλουράκι και γλυκιά βροχή. Με το πιάνο όταν παίζει, κάνω τούμπες στο τραπέζι. Με φιλί και βιολετσένο, με ρίχνω σούπα στο καπέλο. Με την άρπα το κλαρίνο, βρίσκω θαύμα το κοινό. Κι αν σου πω για την τροπέτα μπλους στα κόκκινα κουφέτα. Με το όμπο και το τσέλο, το καλό να κάνω θέλω. Με τη ζώνα τις κορνέτες, προβώ του ψωμιού τις φέτσες. Με κιθάρες του μαντολίνα, παίρνω σπάρνα την Αθήνα. Με ακορντέο στην τάξη, ιστορία είναι τάξη. Μια φορά στον 20ο αιώνα, πρωταθλήτρια βγήκε η χελώνα. Κι όλοι είπαν πω πω πω, ποιος ξέρει τούτο τι παράξενο προφέρει. Κι ήρθε ένα τραγούδι να μας σώσει, τα καλά του κόσμου να μας δώσει. Κι όλοι είπαν πω πω πως αλήθεια, κάναμε φωτιά σαν παραμύθια. Μας παρετηθήκαν οι χειμώνες και με ένα τραγούδι σαν αυτό είπα μόνη δόξα στο Θεό. Αυτό είναι το τραγούδι που μας έκανε ευτυχισμένους. Τόσο μα τόσο ευτυχισμένους. Και όλη η ζωή μας, παιδιά, κάθε μέρα, κάθε ώρα, κάθε λεπτό έμοιαζε με μουσική. Κι όμως, μια μέρα ο ήλιος χάθηκε. Ήταν μια μέρα που η χελώνα ξανά άρχισε να περπατά σαν χελώνα. Κι άρχισε να βυσάει ένας δυνατός αγέρας. Ένας αγέρας που ξεσήκωσε τα κεραμίδια. Που ξερίχησε από το μυαλό μας το τραγούδι της ευτυχίας. Από την καρδιά μας τη χαρά. Κι άρχισαν τα κουκουνιτά. Άρχισε να πέφτει δυνατή βροχή. Και να σκοτεινιάζει και να κουνιέται η γη σαν να γινόταν μεγάλος σεισμός. Κι όλα σκόρπισαν σαν Ανατολή και Δύση. Κι όλοι ξεχάσαμε τη μαγική μουσική. Και φύσαγε. Και φύσαγε. Και φύσαγε. Είμαι η τροπέτα τους ορκίστρες στο κόρη και έχω διαβαβά ένα μαέστρο καπουλό. Το ζαγόρι ο αδελφός μου είναι έξυπνο αγόρι και κορνέτα σας έμεινα. Είμαι η τροπέτα τους ορκίστρες στο καμάρι και έχω στο σχολείο αριστά στη βασιλική. Πάντα ένα τεράστιο περήφανο δεκάρι και καλή καρδιά το κουκκάκι. Έχω ένα ωραίο μυστικό, περνάμε ευχάριστη τροπέτα. Είναι μαγικά! Τρώω ένα-δύο κάθε μέρα και φουντώνει το κέφι μου. Αν φάω 10, καλά τότε ποιος με πιάνει. Όλα μου φαίνονται μαγευτικά, όλα μου φαίνονται τραγουδιστά. Κι όμως, τώρα τα πράγματα δεν είναι τόσο χαρούμενα όπως ήτανε. Κάποτε όμως ήταν ότι μου είχε πέσει από τον ουρανό ένα πάρα πολύ ωραίο τραγούδι
Σκόρπισε εδώ και εκεί, σε δύση και σε ανατολή. Ο κόσμος τα βάψε μαύρα. Αφού και η μητέρα μου η ορχήστρα αποσυντονίστηκε. Έπαθε νευρικό κλονισμό. Και σε όλο το συγγενολόι μου έγινε χαμός. Το λόγο ξεκουρδίστηκε, το βιολί φαλτσάρισε, η τσαμπούνα ξεφούσκωσε. Εγώ ευτυχώς ανακάλυψα τα κόκκινα κουφέτα. Τα πουλούσε ο μπακάλις της γειτονιάς μου. Αυτά με έσωσαν. Κάτι ακούω. Είναι το τύμπανο. Τύμπανο. Κάνω λάθος. Όχι, καλή τραβέτα, εγώ είμαι. Τριγυρνώ στους δρόμους και παίζω ένα μελαγχολικό σκοπό. Πώς είναι η υγεία σου? Είμαι μια χαρά. Σκάμα υγεία. Εσύ μόνη σε ολόκληρο τον κόσμο που είσαι καλά μετά την εξαφάνιση του τραγουδιού της χαράς. Για σκέψου. Και τραγουδάς ακόμη. Μα δεν έβαψα ποτέ να τραγουδώ. Α, είσαι η μόνη σίγουρα που μπορεί να τραγουδά. Γιατί βρε παιδιά τόση κουβαμάρα. Δεν προσπαθήσατε. Τι να προσπαθήσουμε. Από εκείνη τη φοβερή μέρα ο κόσμος έγινε κακός και άγριος. Όλα αγρίεψαν. Δεν το πήρες ήδη. Όχι! Δηλαδή ναι! Και ναι και όχι. Οι άνθρωποι γίνανε ένα με τα αυτοκίνητα. Και αν μπορούσαν, θα κυκλοφορούσαν με αυτά ακόμη και μέσα στα διαμερίσματά τους. Και όταν βρέχει, παρατήρησες πως μυρίζει η βροχή. Όχι! Δηλαδή ναι! Και ναι και όχι. Η βροχή μυρίζει βενζίνη. Και τα λουλούδια δεν ονομάζονται πια λουλούδια, αλλά βενζινολούλουδα. Παλιά ο κόσμος έλεγε πάμε στην ταβέρνα να πιούμε ένα κιλό κρασάκι. Τώρα λέει πάμε στο βενζινάδικο να χτυπήσουμε κανένα δυο λίτρα σου περαμόλυβδη. Δηλαδή η κατάσταση είναι τραγική. Οι άνθρωποι μπέρδεψαν τη μουσική με το κορνάρισμα. Δύσκολα μπορούν να ξεχωρίσουν ένα κορντεόν από μια ταλίκα. Ναι, αλλά τα παιδιά μας γνωρίζουν. Μόνο όσοι πηγαίνουν ακόμη στο θέατρο μας θυμούν. Αχ, να μπορούσα. Αχ, τι να μπορούσες. Να βρω το τραγούδι της χαράς. Καλά, κανείς δεν ξέρει που βρίσκεται. Τα ψάχνα παντού. Δεν μπορώ όμως. Γιατί είμαι λυπημένο. Δεν έχω ελπίδα να χτυπήσω πια τα κοίτα. Τα χέρια μου χωράνε τρομένα. Αλλά, να σου πω, μη σου φτιάξει από το χέρι. Τι να κάνεις. Μα το ρωτάς. Θα έμπαινα στο τρένο και τα έμπαινα. Αχ, ωραία, κάτι σκέφτομαι. Θέλω να γυρίσεις πρώτα την πλάτη σου να μιλήσω με τα παιδιά. Λοιπόν, παιδιά, κάτι σκέφτομαι να κάνω, αλλά δεν μπορώ να αποφασίσω μόνη μου. Τι λέτε, να βοηθήσουμε όλοι μαζί το τύμπανο να βρει το τραγούδι της χαράς. Πρέπει να του δώσω από τα κόκκινα κουφέτα μου. Και βέβαια θα πρέπει να προσπαθήσουμε. Και βέβαια θα πρέπει να συνταξιδέψουμε. Και βέβαια θα πρέπει να περάσουμε τους 1000 κινδύνους και τα 1000 βάσανα. Αλλά αξίζει τον κόπο. Γιατί εδώ που τα λέμε, ζωή είναι αυτή. Λοιπόν, κοιτάμε εκεί. Κλείσε τα μάτια σου και άνοιξε το μάτι σου. Τι θα μου δώσεις. Βενζινό ψωμό. Μην είσαι ανόητος. Άνοιξε τα και βάζει αυτό που σου έδωσα. Νόστιμο. Μάστα καλά. Θα μετρήσω στο 5 και θα μου πεις αμέσως τι αισθάνεσαι. 1, 2, 3, 4, 5. Γιουπί. Πέτασε. Έπιασε το μέτωπο. Και τώρα αγαπητό μου τύμπανο, σου παρουσιάσω την απόφαση. Τι ξέρω, τη διαβάζω στα μάτια σου. Φεύγουμε για να βρούμε το τραγούδι της χαράς. Μα τι είναι αυτό το νόστιμο που φεύγω. Μια βόμβα γεμάτη χαρά. Παλιά μπακάλικα που υπάρχουν ακόμα στις παλιές τις γειτονιές. Βρίσκεις τέτοιες βόμβες. Τύμπανα τρομένα και κόκκινα κουφέτα. Σούσα και βασίλευα εγώ. Στην φαρμακοχώρα ένα κράτος τρομερό. Φάρμακα είχα για στρατό. Για αστυνομία ενέσεις με βελόνες
αδερφιά. Για μελέτες στα σιρόπια και για σπίτια τα κουτιά. Και αντί νερό ιόνιο ρίχνουμε στο φαγητό. Και υλιόπνευμα ρουφάμε πάντα για ένα ψυχτικό. Το όνομά μου Ασπιρίνη, στο σφαίρα με ξυνή. Μετριάζονται στους πόνους του όπου βγαίνουν πυρετοί. Ρίχνω μόνους, κατεβάζω κυβερνήσεις πυρετών. Και απαιτώ από τους υπηκόους πάνω απ' όλα σεβασμό. Είμαι η Ασπιρίνη, η βασίλισσα των φαρμάκων, η αρχόντισσα της φαρμακοχώρας. Όλοι με έχουν ακουστά, όλοι με έχουν ανάγκη. Ακόμα και ο πρωθυπουργός. Μόλις πολλοκεφαλιάσει από αυτά που του χώνουν όταν βγάζει καινούριους φόρους, σε μένα τρέχει. Και όχι μόνο αυτός δηλαδή. Τι να σας πω, παιδιά. Έχω καταφέρει να εξουσιάσω τον κόσμο με ξυπνάδα και πονηριά. Κάθε βράδυ στην προσευχή μου παρακαλάω να αρρωσταίνει ο κόσμος. Για να μεγαλώνει και να πλουτίζει η δική μου η χώρα. Η φαρμακοχώρα. Η πιο ισχυρή από όλες. Στις φυλακές μου έχω κλείσει όλα τα φάρμακα που θέλουν να μου πάρουν το θρόνο. Ακόμη και τα κλείσματα. Εδώ βρε. Γεια σας. Προχτές ένα κλείσμα και ήθελε να το κάνω υπουργό. Ούτε αν το κάνω. Μόρα τι μας λες. Το κάνω κλείσμα και ησύχασε. Ορίστε. Όπως σας εξήγησα, για αστυνόμους έχω τις ενέσεις. Όποιος δεν κάθεται καλά, του πατάω μια ένταση και ηρεμή. Γενικώς είμαι πολύ, μα πολύ αυστηρή. Χαίρετε! Καλείστε χαίρετε στην φαρμακοχώρα. Ποιοι είστε εσείς? Το τύμπανο! Και εγώ η τροπέτα. Θυμωθήκα τάσκο. Μα τι λέτε, εμείς είμαστε παιδιά της ορχήστρας. Παίζουμε μουσική. Μουσική. Τι είναι αυτό, φάρμακο? Φάρμακο της ψυχής. Τι μας λες? Από τέτοια φάρμακα εγώ έχω μια αποθήκη γεμάτη. Σε χάπια, σε σιρόπια, σε ενέσεις και βάλε. Δεν κατάλαβε μάλλον καλά η κυρία Τύμπανο. Πρώτον δεν είμαι κυρία. Πολύ καλά. Δεσποινής. Ούτε δεσποινής. Είμαι η Ασπιρίνη. Βρε η Ασπιρινούλα. Βγάλει μόνο πονάει το ποντάκι μας και το κεφαλάκι μας. Άφησε με να σε γλύψω λίγο. Γιατί το τρένο με ζάλισε. Δεν λείπουν οι χάλες και τα γέλια. Στη φαρμακοχώρα που ήρθατε δεν χαιρόμαστε και δεν γελάμε. Και τι κάνετε, κλαίτε. Μαμά, εσύ κάπου. Ανακούφισες τους ανθρώπους. Έκανες καλό όταν πονούσαν. Έκανες τον πόνο. Και τους βοηθούσες να γίνουν καλά. Και άποτε. Από τότε που έγινα βασίλισσα, τέρμα όλα αυτά. Έγινα κακιά, αιμοφόρα και κρύβηνα και τιμή μου. Βρε Τύμπανο, πας και τρελάθηκε. Με συγχωρείτε. Ασπιρινοτάτη. Μήπως σας πουλήθηκε το νερό, ώστε με κοροϊδεύετε κιόλας. Γρήγορα να έρθει μια ένεση, κατάσκοπη στο κράτος μας, αστυνομία. Να σου εξηγήσουμε, Ασπιρινοτάτη. Η ένεση να συλλάβει δύο ελίτες, πιο επικίνδυνους. Μα καλή μου, Ασπιρίνη. Δεν είμαι καλή. Μα κακούργα μας, Ασπιρίνη. Εμείς είχαμε για να μάθουμε να βρούμε το τραγούδι της Λάρας. Να μάθεις, να ψάξεις. Τώρα θα πεις έτσι. Πώς το καλό πήγαν αυτές οι ενέσεις. Τι εννοείστε. Τι να διατάξω. Ξελαρικιάστηκα. Που μου πόνες ο λαιμός. Γιατί δεν παίρνεις μια παστίλια. Γιατί δεν κάνεις μια μεγάλα. Πάψτε δρόμο, παιδά. Μα να σου εξηγήσω. Δεν χρειάζεται γρήγορα να συλλάβεις αυτούς τους δύο ελίτες και να τους κλείσω μέσα στη φυλακή. Με τους καλούς ή με τους πολύ καλούς. Με τους καλούς βέβαια. Απορείτε. Μην απορείτε. Στη φαρμακοχώρα που ήρθατε. Όλοι καλοί και πολύ καλοί είναι στη φυλακή. Μόνο οι κακοί έμειναν απ' έξω. Εμπρός τα χέρια σηκωμένα. Μέσα από το στομάχι. Βήμα ζωηρών. Έτοιμοι. Εμπρός μας. 1, 2, 1, 2, 1. 1, 2, 1, 2, 1. 1, 2, 1, 1, 2, 1.
Μήπως ξέρετε πότε θα μας βγάλουν από εδώ? Ποτέ! Μα τι είναι αυτά που λέτε? Ψάχνουμε κομματάκι να βρούμε το τραγούδι της χαράς. Από τότε που χάθηκε το τραγούδι, χάθηκε και η καλοσύνη. Μήπως θυμάστε κάτι από το τραγούδι της χαράς? Κάτι θυμόμουν, αλλά μέσα στη φυλακή το ξέχασα. Νομίζω ότι μπορείτε να μας βοηθήσετε. Αφού δεν θυμάμαι πια. Τροπέλα, ρίξτε ένα κόκκινο κουφέτο. Ναι. Θα σας ρίξω ένα κόκκινο κουφέτο. Σας παρακαλώ, φάτε το. Θα σας βοηθήσει να συνέλθετε. Δεν πιστεύω να είναι φάρμακο. Όχι, μη φοβάστε, είναι γλυκό. Το πήρα. Γρήγορα, γιατί ακούω βήματα. Τι γίνεται εδώ, Ατασία! Πες μου, δεν με λέμε τίποτα. Ανοίγματα. Για να ακούσω ένα. Ποιο είναι εκείνο το τραγούδι που σε κάνει αγγελούδι κι όταν φύγει και θα πει σου αφήνει μια πληγή. Πίσω! Είναι πολύ έξυπνη, κακιά και έξυπνη. Άντε φεύγω τώρα και να μην ακούσω εκεί, γιατί θα ορμήσω. Έρχεται, γεια! Και να σας χαίρεται η μαμά σας. Κιχ! Φεύγω τώρα! Έφυγα! Θυμήθηκα κάτι από το τραγούδι. Μπράβο! Πείτε το γρήγορα! Εγώ θα σημειώνω! Μια φορά στον 20ο αιώνα. Παρακαλώ! Μόνο τόσο θυμάμαι. Δεν πειράζει. Κάτι είναι κι αυτό. Μια αρχή. Η αρχή με το ίμιση του παντός. Μπράβο! Όμως κάτι άλλο. Λέγε! Κάτω από τα σκαλιά της φυλακής υπάρχει μια μυστική πόρτα που βγάζει στη θάλασσα. Εκεί είναι αραγμένη μια γάρκα. Και τα κλειδιά! Τα έχει ένεση. Νομίζω ότι ξανάρχεται! Αν όσα φορέσει μου φάνηκε. Να στενάζαμε! Στεναχωριόμαστε! Θέλουμε να παίξουμε ένα πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι, αλλά θέλουμε κι άλλον έναν. Παίζετε με τρεις! Σε τρεις. Παιχνίδι, μπα, τι παιχνίδι. Λέγεται, δώσε μου τα κλειδιά σου για να σου πω ποιος είσαι. Ξέρω τι είμαι η ένεση. Έτσι νομίζεις εσύ. Τα κλειδιά όμως ξέρουν πραγματικά τι είσαι. Σπουδαίο παιχνίδι. Κρίμα που δεν είμαστε τρεις. Και δεν έχουμε και κλειδιά. Εγώ έχω τα κλειδιά και είμαι η τρίτη. Με παίζετε. Εμείς σε παίζουμε. Ρώτα όμως και τα παιδιά κι αν έχουν εντάξει. Πείτε τους τα παιδιά να με παίξουν. Ναι. Εσείς και τα παιδιά τα έχετε παίξει. Αφού έχω και τα κλειδιά. Να με παίξουνε. Τέλος πάντων, δεχόμαστε. Ωραία, τώρα τι κάνουμε. Λοιπόν, θα μπεις μέσα στο κελί, πρώτα μας δώσεις τα κλειδιά σου. Μετά θα κλείσεις τα μάτια σου και θα μετρήσεις αργά ως το 10. Μετά θα σου πούμε
συνέχεια. Πρωτότυπο παιχνίδι! Αυτό δεν είναι παιχνίδι. Είναι το θαύμα. Να πω, με τα χαρά. Περάστε. Ωραία. Τώρα τι κάνω? Τώρα θα κλείσεις καλά τα μάτια σου και θα μετρήσεις αργά ως το 10. Κλείσε καλά τα μάτια σου. Και τα δύο! Όπως έχεις! Να μετρήσω! Μέτρα! Να ανοίξουμε το κελί του φίλου μας! Μην νοιάζεστε για μένα! Βρείτε εσείς το τραγούδι και όλα θα φτιάξουν! Μα δεν μπορούμε να σας αφήσουμε εδώ! Φύγετε, δεν έχετε καιρό! Ποιος μιλά? Αχ, τα κλειδιά! Μπα! Δείτε αυτό! Και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ! Καλή αντάμωση! Αντίο! Καλή τύχη! Θα σε σκοτώσω να σε κλειδώσω! Μας μετακάλυψα! Γρήγορα τρομέτα! Γρήγορα! Ανέβα στην μπάρκα και μην κάνουμε καιρό! Γεια σου φαρμακοφόρα! Θα τα ξαναπούμε! Και άρχισα να παλεύω μέρες και νύχτες με τα κύματα. Και άρχισα να φοβάμαι. Είχα βραχεί πως το κόκαλο. Ευτυχώς που η μισή μου βάρκα ήταν γερή και έτσι κρατιόμουν πάνω της. Σκεφτόμουν και την τροβέτα που θα πάλευε κι αυτή, ποιος ξέρει πού. Και όχι τίποτα άλλο. Θα μας έλειωναν και τα κόκκινα κουφέτα που ως τώρα μας έδιναν θάρρος. Μα, να, πατώ σε ένα βραχάκι. Σαν νησί μοιάζει. Ένα νησί στη μέση του πουθενά. Ας καθίσω εδώ να στεγνώσω. Παράξενο νησί. Χριστέ μου, ας ανοίξει ο φίλος! Χειρότερα! Κοκκινούς κουπίσες, οι φωτοτυπίες. Καλημέρα σας! Μη φοβάστε, μη φοβάστε. Το διαβατήριο σου! Πώς βρέθηκες εδώ? Το νησί μας είναι άγνωστο. Δεν βρίσκεται ούτε στο χάρτη. Τι είσαι? Μας και σε λίγο! Τύμπανο είμαι, μη φοβάστε. Και τι είναι το τύμπανο? Ζώο ή ψάρι? Αν είσαι πουλί, πρόσεξε! Να μας κουτρήσεις, γιατί το νησί μας θα είναι το φτερό. Είμαι ναυαγός. Ένα τύμπανο ναυαγισμένο. Κάτι μου θυμίζει η λέξη τύμπανο. Είσαι μήπως γιος της ορχήστρας? Και βέβαια είμαι γιος της. Γνωρίζετε τη μαμά μου? Εξαγωγής. Σε λάθος νησί βγήκες. Μα πώς έγινατε τόσες κοκκινοσκουφίτσες? Εγώ ήξερα μία του παραμυθιού. Oh, darling. Ήταν η γιαγιά μας. Η κοκκινοσκουφίτσα η πρώτη. Αλλά μετά παντρεύτηκε. Και έτσι γεννήθηκε η μαμά μας. Μετά παντρεύτηκε και η μαμά μας. Και γεννηθήκαμε εμείς. Κατάλαβες! Και ποιον παντρεύτηκε η μαμά σας? Το Λύκο ή τον Κυνηγό? Μας κοροϊδεύεις τώρα. Το Κυνηγό παντρεύτηκε. Το Λύκο. Τον έκανε κούνα. Ναι, τώρα στο μουσείο. Έχετε και μουσείο? Απ' όλα έχουμε. Εδώ μόνο δουλεύουμε. Τίποτα δεν έχει αξία για μας. Εκτός
Από το χρήμα! Όλα και λεφτά μιλάμε. Ήμασταν πλούσιες από τη γιαγιά μας. Το κοινοσκουφίτσα την πρώτη. Υπήρξε το πιο πλούσιο παραμύθι. Πιο πολύ κάθιστα αυτό που τα. Να μην ξαναναφέρεις αυτό το όνομα. Αυτή ήταν τροχιά. Θέλω να με βοηθήσετε. Εδώ δεν πάμε. Τότε να με πάτε στον πρώτο βοηθιό. Ωραία, δεν θα πιέσεις. Από την ίδια στιγμή Είσαι κρατούμενος! Πάλι! Δεν παίζω! Από κρατούμενος ναυαγός και από ναυαγός ξανά κρατούμενος! δεν σηκώνουμε εδώ να τηρήσεις. Και για να μάθεις ποιες είμαστε, άκου. Κόκκινος κουφίτσες, εξυπνούλες και σοφές. Στο νησί αυτό έχουμε αράξει. Βγάζουμε λεφτά, κάνουμε χίλιες δυο δουλειές. Λίγος κι αργοπιένει μας φυλάξει. Όλη η αξία στη μικρή μας τη ζωή. Χρήμα είναι χρήμα, μόνο χρήμα. Και δουλεύουμε όλες σαν το βράδυ στο πρωί. Και έξω απ' το νησί δεν πάμε βήμα. Όλα για λεφτά μιλάμε, όλα για λεφτά. Λίρες και χρυσάφι έχουμε εμείς μάτσα. Κι όλος μας είναι πως θα γίνουν πιο πολλά. Κι είμαστε όλες απ' την ίδια ράτσα. Ντροπή σας! Αν σας άκουγε η γιαγιά σας η κοινοσκουφίτσα, θα σας έδερνε. Φίλους, έχετε? Όχι. Τότε αγαπάτε τα ζώα. Μόνο ψητά. Μέχρι και λίγο υπομορφή τρώμε. Έσχος, μήπως διαβάζετε κανένα βιβλίο? Μόνο την κοκκινοσκουφίτσα. Τότε αγαπάτε το πράσινο. Όχι. Τα δέντρα, του ζώου. Τα φυτά. Εμείς αγαπάμε μόνο το κόκκινο. Μήπως πιστεύετε στους ανθρώπους? Στην ειρήνη? Στην αγάπη? Κάποτε πιστεύαμε. Από τη στιγμή όμως που χάθηκε το τραγούδι της χαράς, φράστα. Δεν πιστεύουμε παρά μόνο στο χρήμα. Το τραγούδι της χαράς. Γι' αυτό βρίσκομαι εδώ. Γι' αυτό τα βάγισα. Γι' αυτό είμαι κρατούμενος. Λένε πως ήταν ένα πολύ, πολύ ωραίο τραγούδι. Ωραίο σαν δολάριο. Ωραίο σαν χρυσάφι. Ωραίο Σαν κουλαριστό με τα κοσάρ. βαρέθηκα πια να πω μόνο για λεφτά στο νησί σας. Θα σε κρατήσουμε εδώ. Στο νησί πάντοτε. Θα σε κάνουμε και σένα. Κόκκινο σαν πίτσο. Εγώ τύπανο γεννήθηκα και τύπανο θα πεθάνω. Τα μυαλά σου και μια λίρα. Μα ποιο είναι το νόημα της ζωής σας? Το χρήμα. Υπάρχουν κι άλλα πράγματα στη ζωή. Εμείς θέλουμε μόνο λεφτά. Αγοράσουμε και μια Mercedes σε μια πολυκατοικία και ένα καρπούζι. Ενώ η ξαδέρφη μας Χιονάτη δεν έχει καρπούζι στο νησί της. Έχει και Χιονάτη νησί. Βεβαίως. Και ο μαθηκαμένος γάτος. Όλα τα παραμύθια πλούτησαν και αγόρασε νησιά. Μου φαίνεται θα τρελαθώ. Και δεν μου λέτε, δεν θυμάται καμιά σας ούτε μια νότα από το τραγούδι της χαράς? Μα τι μας πέρασες. Για σε τι player. Και ποιος θα τραγουδούσε το τραγούδι αυτό. Ποιες χώρες ήταν. Δεν είχε χώρα, ακουγόταν το ίδιο όμορφα παντού. Η μουσική του μιλούσε στις ψυχές και τις έκανε να πετούν σαν αεροπλάνο. Μα τι μας λες. Και εμείς θα πετάξουμε σύντομα. Θα αγοράσουμε ένα αεροπλάνο και θα ιδρύσουμε την κοκκινοσκουφική αεροπορία. Το τραγούδι άρχιζε κάπως έτσι. Μια φορά στον 20ο, μια φορά στον 20ο αιώνα. Μόνο τόσο θυμάμαι. Γι' αυτό ψάχνω στον κόσμο. Για να βρω τη συνέχεια του τραγουδιού. Είναι τελικός. Θυμήθηκα κάτι. Κάτι.
Έτσι ήταν. Ωραία, καλά λες. Κάπως έτσι ήταν. Παρακάτω όμως, δεν θυμάμαι τίποτα. Καταπληκτικό. Σε ευχαριστώ. Μα, τι κάνεις? Κλαις. Λέω. Έτσι φαίνεται. Δεν το κατάλαβα. Πράγματι, στο δεξί μου μάτι φάνηκε ένα δάκρυ. Γιουπί! Αυτό σημαίνει πως ακόμη δεν χάθηκαν όλα. Μα κι εγώ έχω ένα δάκρυ. Στο αριστερό μου μάτι. Εγώ έχω δύο δάκρυα. Ένα στο αριστερό και ένα στο δεξί. Πόσο καιρό είχαμε να δακρύσουμε. Το είχαμε ξεχάσει. Σαν να συστάθηκε η καρδιά μου ξαφνικά. Εγώ έχω πολλά δάκρυα. Απ' τη χαρά μου. Και κάτι μου λέει πως η τρομπέτα σώθηκε και είναι καλά. Και τώρα καλέστε κόκκινους κουφίτσες, βοηθήστε με να φύγω. Να πάω να βρω την τρομπέτα μου. Καλέ! Να σου δώσουμε τη Mercedes! Θες λίγο καρπούζι! Μα εγώ θέλω κάτι που να τρέχει πάνω στο νερό. Ξέρω! Θα σου δώσουμε ένα φάγαμι τέτοιο σύννεφο που κληρονομήσαμε από τη γιαγιά μας. Πάω να το φέρω από το καράζ! Δεν ξέρω πώς θα σας ευχαριστήσω. Να ξέρω. Έχω κάτι για σας. Στην τσέπη μου έχω ένα κόκκινο κουφέτο. Τρώγεται? Ναι, μόνο να το μοιραστείτε γιατί δεν έχω άλλο πάνω μου. Ορίστε το παραμυθένιο σύννεφο! Πάρ' το και φύγε! Γιατί τα δάκρυά μας άρχισαν να στεγνώνουν. Φύγε! Όχι, μην φεύγεις! Όχι, φύγε! Γιατί όλους θα γίνομαι σκληρή. Αντίο! Τι κρίμα που φεύγεις! Ανέμενες! Θα σε παντρευώ! Μια άλλη φορά, όταν μπορούμε να κλαίμε και να γελάμε αληθινά. Αβάγισα. Όμως και το τύπανο. Μόλις λοιπόν κόπηκε η βάρκα μας τα δυο, χάσαμε ο ένας τον άλλον. Ταλαιπωρήθηκα. Να σας τα λέω. Λίγο να πάω στον πάτο. Αφήστε που ένιωσα τα περισσότερα από τα κόκκινα κουφέτα μου. Αφού όμως κολύμπησα αρκετά, βρέθηκα στη χώρα του ήλιου. Με τη διαφορά ότι ο ήλιος δεν υπήρχε πουθενά. Γιατί υπήρχαν παντού μαύρα σύννεφα. Σαν πίσα. Καπνί, μαύρη κι αυτή, ένα τσουβάλι. Σε αυτή τη χώρα του ήλιου είχανε παντού καυσαέρια και ο ήλιος δεν υπήρχε πουθενά. Κρυβότανε σε ένα υπόγειο, με τις κόρες και τους ηλιακτίδες. Να, κάπου εδώ πρέπει να είναι, να του φωνάξω. Κύριε Ήλιε, κύριε Ήλιε, πού είστε κύριε Ήλιε, βγείτε σας παρακαλώ. Είμαι η Κλωβέτα Κονακλού, η κόρη της ορχήστρας. Ψάχνω για το τραγούδι της χαράς, κύριε Ήλιε. Μην κρύβεστε, κύριε Ήλιε, πια. Καθαράζει! Κύριε Ήλιε. Είμαι η Κλωβέτα Κονακλού. Ναυαγός, αλλά και αισιόδοξη. Ψάχνω για το τραγούδι της χαράς και για σένα. Εμένα! Πού να με βρεις πια εμένα! Από τον τρανό βρέθηκα στη γη. Είχα βγει για ψώνια. Είχα να αγοράσω. Δηλαδή, ήλιου. Γυαλιά, ήλιου. Ήλιος μόνος. Και ένα πουλόφερ. Πουλόφερ εσύ. Άλλο, αφού το σπίτι μου είναι θεοσκότεινο. Με σπιτής τροπέτα. Άλλαξαμε ευτυχώς τα πράγματα.
Και έχω και τις μόρες μου, τις ηλιακτίδες. Χρήματα, κορίτσια και την ομορφιά του. Τα τρώει, το μαύρο, το σκοτάδι. Κύριε Ήλια μου, πολύ λυπηρό αυτό. Αλλά ποιος είναι η αυτή στην κατάτια. Μεταξύ μας, οι εργολάβοι που χτίζουν τις πολυκατοικίες. Οι βιομήχανοι που ρίχνουν τους καπνούς των εργοστασίων τους στη χώρα μου. Και τα καυσαέρια των αυτοκινήτων. Και αυτό από πότε. Αν θυμάμαι καλά, από τότε που χάθηκε το τραγούδι της χαράς. Πάει αρκετός καιρός. Κύριε Ήλια μου, γι' αυτό ψάχνω. Κομματάκι το μαζεύω από διάφορες χώρες. Σκόρπισε όμως και είναι δύσκολο να μαζευτεί πια. Πάλι καλά που βρίσκεις το κουράγιο. Εγώ κουράστηκα. Απελπίστηκα. Κύριε Ήλια μου, μα τι είναι αυτά που λες. Το βρήκα εγώ το κουράγιο. Μια απλή τροπέτα. Και εσύ, τόσο ωραίος ήλιος, με τόσο ωραίες ηλιακτίδες. Είσαι πολύ καλό κόριτσι τροπέτα. Αλλά ούτε να χαμογελάσω μπορώ. Γι' αυτό είναι όλα σκοτεινά. Γι' αυτό οι άνθρωποι είναι έτσι. Ο ουρανός στη γη με έχουν κατεβάσει. Με βάλανε στο ρετυρέ, αλλά πού να μου φτάσει. Σου λέω τις αρτίδες μου για να χωρέσουν μέσα. Αλλά οι άνθρωποι στη γη δεν έχουν ίχνος μέσα. Κι απ' το ψηλό το ρετυρέ στο υπογείο με πάνε. Κι απ' το πόλητο σου λιγνά οι αρτίδες μου όλες πάνε. Κι απ' την για ήλιος ποντικός κατάδυσα εδώ πέρα. Και με τα φώτα της ΔΕΗ παίρνω όλη μου τη μέρα. Παίρνω όλη μου τη μέρα. Ντροπή! Έρχομαι στην χώρα του ήλιου και να βλέπω τον ήλιο σε αυτή την κατάσταση. Κάποια μου, τα έμαθες στα χάλια μου. Όχι κύριε ήλιο μου, όλοι μαζί θα προσπαθήσουμε. Πάρε αυτό και από πέρα σε κανένα. Φάτο! Τι είναι αυτό. Είναι ένα κόκκινο κουφέντο. Είναι νόστιμο. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Άρχισα να δυναμώνω. Και στο βάθος να χαίρομαι. Μα πού το βρήκες. Δεν μπορώ να σου πω, είναι μυστικό. Ανάσα βαθιά. Σαν να άναψε μέσα στην καρδιά μου τα φώτα του ένα ολόκληρο Λούνα Πάρκ. Μπράβο κύριε ήλιο μου. Σε παρακαλώ όμως, προσπάθησε λίγο να θυμηθείς έτσι κάτι. Τραγούδι της χαράς. Να, σφίξου. Μα πρέπει να σφιχτώ. Σφίξου, γιατί όλα είναι τραγούδι της χαράς. Έχουν πάρει τα πράγματα στη θέση τους και σένα πάλι ψηλά στον ουρανό. Κάτι θυμήθηκα. Κι ήρθα το παράθυρο ειρήνη. Αυτό. Δεν γίνεται. Σφίξου λίγο ακόμα. Μα αν σφιχτώ κι άλλο, θα τα κάνω πάνω μου. Είπαμε, όχι κι έτσι. Χαμογέλασα ξανά γιατί ελπίζω ότι κάποτε θα φτιάξουν τα πράγματα. Μπράβο κύριε ήλιο μου και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς πιστεύουμε ότι θα έρθουν καλύτερες μέρες.
και πιόλου δεν μας νοιάζει. Ποιος λέει και ποιος χαίρεται και ποιος αναστενάζει. Τώρα επαναλάβαμε εμείς την εξουσία. Απαγορεύουμε αυστηρά την κάθε ανοησία. Είμαστε οι μηχανές και όλα τα μπορούμε. Βίδες έχουμε πολλές και μεγαλοδιαζούμε. Δηλαδή κυρίες μηχανές για να καταλάβω, τι απαγορεύεται? Να κλαίνε οι άνθρωποι! Και τα μικρά παιδιά! Όλοι! Και τα μικρά παιδιά και τα μικρά χαρτιά! Απαγορεύεται ακόμη και το γέλιο! Ας το καλό! Βέβαια! Απαγορεύεται το γέλιο! Ο ύπνος, το περπάτημα, τραγούδι που δεν έχει γράψει η αδερφή μου! Εγώ είμαι αυτή! Γράφω μηχανοτράγουδα! Γι' αυτό και λέγομαι τραγουδομηχανή! Τραγούδια βιδωτά! Και εξεπιδωμένα! Από όλα! Τραγούδια με εξολέμπτες, με κινητήρες, με καλώδια και διάφορα άλλα σουξέ, με σασμάν, με τροφαλίες, με εξατιμήσεις. Και το τραγουδάς μόνη σου! Μόνη μου! Με τη μηχανοφωνάρα μου! Τα πέσει μηχανοορχήστρα μου και τα κόρνη μηχανοαυτάρες μου! Κατάλαβες! Μηχανοκατάλαβα! Μπράβο! Κι εγώ είμαι η δασκαλομηχανή! Διδάσκω στα μηχανοπαιδάκια ιστορία με μηχανές, γεωγραφία με μηχανές, αριθμητική με μηχανές, μηχανές με μηχανές. Αμέ! Και η άλλη ποια είναι? Εγώ είμαι η παραμυθομηχανή. Ξέρω όλα τα μηχανοπαραμύθια. Να σας διηγηθώ την ιστορία της Βίνας που παντρεύτηκε ένα καλώδιο. Να τρελαθείτε! Δεν χρειάζεται! Και δεν μου λέτε πώς γίνατε έτσι! Οι άνθρωποι μας έκαναν! Εκείνοι μας μηχανεύτηκαν και εμείς μηχανευτήκαμε! Οι άνθρωποι σήμερα πιο πολύ νοιάζονται για τις μηχανές παρά για τους ανθρώπους! Πιο πολύ είναι οι μηχανικοί από τους γιατρούς και τους δασκάλους! Εμάς τις μηχανές βάζουν στη βιτρίνα! Είδες εσύ ζωντανά παιδάκια σε βιτρίνα! Είδες! Δεν είδες! Ενώ μηχανές βλέπεις παντού! Σε λίγα χρόνια θα υπάρχουν παντού μηχανές και καθόλου άνθρωποι! Και τα παιδιά Θα γίνουν μηχανικά! Παιδιά του Μίξερ! Παιδιά του Σωλήνα! Παιδιά του ψυγείου! Και παιδιά της ηλεκτρικής σκούπας! Μαμά μου! Γιατί τρομάζεις! Μα και η μουσική σε όλο τον κόσμο δεν ακούγεται παρά μόνο με μηχανές! Τι είναι παρακαλώ! Τα CD, τα ραδιόφωνα, τα στέρεο! ωραία! Μηχανές είναι κι αυτά! Όπως η μουσική! Πρώτα παίζεται ζωντανά! Πρώτα έρχεται ο συνθέτης και φτιάχνει τη μουσική με τις νότες και ύστερα έρχονται η μουσική και φτιάχνει τα τραγούδια, τα βιολιά και τα πιάνα τους. Καταλάβατε! Αν δεν υπάρχουν ζωντανοί άνθρωποι, μουσική δεν γίνεται! Η μουσική ξεκινάει πρώτα από την καρδιά μας. Μετά πάει στη φωνή και στα αυτιά μας και ύστερα πάει στις μηχανές. Πρώτη μου φορά ακούω τέτοια φοβερά ψέματα! Μας προσβάλλεις και θα τιμωρηθείς! Μη μου πεις ότι και οι δάσκαλοι δεν είναι μηχανές! Εσείς θα με τρελαίνετε! Ρε παιδιά, οι δάσκαλοι σας μοιάζουν με μηχανές! Δεν ξέρω τι λένε αυτά εδώ τα παλιόπαιδα! Εμείς ξέρουμε τι είναι και παρά είναι μηχανές! Κουρτισμένες μάλιστα! Τις κουρτίζει κάθε πρωί ο διευθυντής του σχολείου! Κλιν, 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 κλιν! Προχωρούν και μιλούν! Όχι, οι δάσκαλοι είναι άνθρωποι! Μιλούν, γελούν, φωνάζουν, έχουν τα νεύρα τους! Σιωπή, ανόητη! Μη μου πεις ότι τα παραμύθια δεν είναι μηχανικά! Γιατί θα σου πατήσω το πόδι, παλιά τρομέτα! Εσύ χαζοτρομέτα μου τι είσαι! Ένα μηχάνημα είσαι! Δεν το κατάλαβες! Ωραία! Ένα μηχάνημα είμαι! Όμως πρώτα χρειάζομαι τον άνθρωπο! Πρώτα με πισάει ο φυσικός και ύστερα τραγουδώ! Ανοησίες! Άκου τώρα ένα ωραίο τραγούδι που έγραψα! Τραγουδώ!
τύμπανο, αγαπημένος μου σύντροφος. Μια παλιομηχανή είναι αυτό το τύμπανο. Όταν μας ήρθε εδώ, ανολονάζια και επιθυμίες. Άκουσε εκεί, θέλε λέει να βρει το τραγούδι της χαράς. Πιο χαρούμενο τραγούδι από τα δικά μου δεν υπάρχει. Αφήστε τα αυτά. Τύμπανο, πείτε μου, είναι καλά. Του κάνατε τίποτα. Περίμενε και θα το δεις. Άλλωστε, είναι ακίνδυνο πια. Είναι ακίνδυνο πια. Τύμπανο, τύμπανο, τυμπανάκι μου. Ο κόσμος το κοιτούμπανε και σε κρυφό καμάρι. Σου έκαναν οι μηχανές. Του βάλαμε μηχανική καρδιά. Του κάναμε φροντιστήριο και το πείσαμε ότι εμείς οι μηχανές είμαστε τα καλύτερα πράγματα στον κόσμο. Τύμπανο, πρόσεξε καλά. Δεν πιστεύω να μου κάνεις πλάκα. Κι αυτό μια μηχανούλα. Μηχανό τυμπανάκι μου. Έτσι μιλάει τώρα το τύμπανο. Όχι, έτσι. Κουδάω. Σου είπα όμως τραγουδά. Error. Δεν με πιστεύει, δεσποινής. Είμαι μεν τύμπανο, αλλά κορνάρω. Ωραίος ο τυμπανισμός σου. Περήφανος. Πού πήγε. Μου τον άλλαξαν οι μηχανές. Έκανε πολύ θόρυβο, ενώ τώρα σκίζει. Μας αρέσει αυτή η παλιοκόρνα. Δώσε μου κόρνα και πάρε μου την ψυχή. Μαμα, γιατί απορεί η δεσποινής. Είστε κι εσείς μηχανή. Θεέ μου, βρε τι είναι αυτά που λες. Δεν είμαι η τρομπέτα. Δεν ψάχνουμε μαζί για το τραγούδι της χαράς. Δεν αβαγίσαμε. Τι είναι αυτά που λέτε. Κινέζικα. Μην της δίνεις σημασία. Αν ήξερε τι την περιμένει, σκέψου πως αρνήθηκε η ανόητη να γίνει μηχανή σαν εμάς. Τύμπανο, τυμπανάκι μου. Να, αυτά και τα παιδιά που παρακολουθούν τις περιπέτειές μας. Εσύ είσαι το τύμπανο και εγώ η τρομπέτα. Έλα να σου τραγουδήσω, ότι μάζεψα για το τραγούδι της χαράς. Έλα, Φάρτο! Και την κουπίτα! Μαμά, ποια παιδιά. Εγώ δεν βλέπω παιδιά. Βλέπω μόνο μηχανάκια. Μηχανάκια. Στη μηχανοχώρα. Θα ζήσω από εδώ και τώρα. Όχι! Με όρκια και μαύρα φίλοι που σέβεται. Κακομοίρα. Και βέβαια θα ζήσεις και θα κάνεις και οικογένεια. Θα σε παντρέψουν με την Απολυμαρή, η πρώτη μας εξαδέρφη, το πιο νοικοκυρεμένο κορίτσι στον κόσμο. Ολιβέρα Ράβη. Μα εσύ είσαι μουσικός. Είσαι για άλλα πράγματα πιο μεγάλα κι ανώτερα. Πάψε να με ενοχλείς, κυρά μου. Είστε έγινες δικός του. Πάρε σκηνή, πιάσε σκηνή και δες την για να μάθει πως αν δεν γίνει μηχανή κι άλλα πολλά θα πάθει. Πάρε σκηνή, πιάσε σκηνή και δες την για να μάθει πως αν δεν γίνει μηχανή κι άλλα πολλά θα πάθει. Πάρε σκηνή, πιάσε σκηνή και δες την για να μάθει πως αν δεν γίνει μηχανή κι άλλα πολλά θα πάθει. Δεν θα γίνω μηχανή. Να πάρει ευχή. Κοιτά που με έχει πέσει και το τύμπανο. Πονάει όλο μου το σώμα. Τις μηχανές, τι κακές που είναι. Τι μεγάλη ιδέα που έχουν για τον εαυτό τους. Πείτε άτομο, Όταν παντού παιδιά στο σπίτι σας συναντάτε μηχανές, αν μετρήσετε πόσες μηχανές έχετε, θα σας πιάσει το κέφαλο. Τι ακούω! Για κουκουβάρια! Κουκουβά! Ποιος για μένα με ρωτά? Εγώ ρωτάω για σένα, κυρία κουκουβάρια. Πώς η τρομπέτα στην χώρα των μηχανών? Δυστυχώς, και να τα χάλια μου. Πιστεύω να έγινες κι εσύ σπρώμο-μηχανή. Όχι εδώ! Μόνο τα λουλούδια και εμείς τα πουλιά ξεφύγαμε από τις μηχανογραφίες των μηχανών. Δυστυχώς. Πες μου, κυρία κουκουβάρια,
Από τις βρωμομηχανές. Από ό,τι ξέρω κουβαλάς μαζί σου τα περίφημα κόκκινα κουφέτα εκείνου του μπακάλιου από την Αθήνα. Καλέ, όλα τα ξέρεις εσύ. Όλα. Μόνο το τραγούδι της χαράς θα θυμάμαι. Ούτε εκεί. Λοιπόν, σε λίγο θα έρθει εδώ ένας μηχανικός. Άνθρωπος. Μηχανάνθρωπος. Αυτός ο κύριος έρχεται κάθε πρωί και φέρνει το φαγητό των μηχανών. Τι φαγητό δηλαδή? Λάδι. Τις λαδώνει με μηχανόλαδο. Τι μου λες? Αν καταφέρεις και ρίξεις τα κόκκινα κουφέτα στο λάδι, σώθηκες. Μα πώς θα το κάνω? Είναι καλό, όλα καλή. Ηρεμήστε, ηρεμήστε, χαλαρώστε. Όλα καλή, όλα καλή. Χαλαρά, χαλαρά. Μπράβο. Μίλα πιο σιγά. Θα σε βοηθήσουν τα παιδιά. Θα ρίξουν κρυφά τα κουφέτα στο λάδι. Εσύ δεν μπορείς να με βοηθήσεις. Εγώ είμαι σοφή, αλλά πολύ φοβητσιάρα. Κατάλαβα. Μόνο λόγια είσαι. Ναι, αλλά λόγια σοφά. Πού έχεις τα κόκκινα κουβέντα να τα δώσω στα παιδιά? Στην τσεντάκι μου. Το κουβάω! Πάω! Και ελάτε. Παιδιά το νου σας. Μόλις δείτε και δεν προσέχετε μηχανικός, θα ρίξετε πλέον τα κουβέντα στο τελεγέ. Εντάξει? Σας έχω εμπιστοσύνη. Εγώ φεύγω τώρα. Πηγαίνω στη βιβλιοθήκη του δάσους να μελετήσω τη φιλοσοφία των τηγανιτών αυγών. Καλή τύχη! Το πάω! Το πάω! Το πάω! Λοιπόν, παιδιά, μόλις με ακούσετε να φωνάζει, πάω. Ρίξτε τα κουβέντα στο τελεγέ. Εντάξει? Καλημέρα. Είναι πρωί ακόμη, αλλά εγώ πιάνω νωρίς δουλειά. Οι μηχανές δεν μου επιτρέπουν να κοιμάμαι πολύ, μοναχά και ωρίξεις. Και τώρα έφερα το φαγητό των μηχανών. Το λάδι. Εσείς δεν πίνετε γάλα το πρωί? Αυτές πίνουν λάδι. Είναι λαδερές. Αλλά είναι και σκληρές και εγώ πρέπει να τις πακούω. Εσύ, μηχανικέ! Πω, μια δεσποινή δεμένη σαν να κάνω τολμάς. Να πιάεσαι. Είναι η Τροπένε Φωναγλού, η κόρη της ορχήστρας. Θα φέρω λαδάκι να αλλάξουμε, βαλμολίνες, να κοιτάξουμε και να πουσί. Όλα να δούμε αυτό, να δείτε. Ελίσσε! Με πάνε να μου πεσάβουν αυτές οι μηχανές. Με κάνουνε και εμένα σαν τα μούτρα τους. Δεν κάνω να μου μιλάς. Αν μ' άζουν θα με τιμωρήσουν. Δηλαδή, άμα σου έλεγα να με λύσει. Αυτά δεν γίνονται. Έφερες το λάδι μας, μηχανικέ! Μάλιστα, μαντάμ. Μόνος σου μιλάς! Μάλιστα, μαντάμ, μόνος. Γρήγορα! Να γυρίσεις στη δουλειά σου! Άκουσε εκεί! Πήραν θάρρος και οι άνθρωποι τώρα! Όπως διατάξετε, μαντάμ. Τα λέγατε στην πίσω του χειμώνου. Πού τα θα πεις! Οι μηχανές, ενώ σε έχουν ανάγκη. Ας είσαι πιο τυχερή από μένα. Είχε για τώρα και καλή τύχη. Το λαδάκι σας. Δεν θα δούμε αν ο κουβάλια έχει δίκιο. Να τον μείνουν. Να τους καθίσει στο στομάχι. Θα πρέπει να το χωνεύουν. Λαδάκια μου, κάνετε το θαύμα σας. Είστε η μόνη μου ελπίδα. Λάδια. Μου φαίνεται ότι κάτι έγινε. Βλέπω καλά! Η τροπέτα! Είπες λάδι εσύ. Λάδι! Α, ναι! Από πού βρισκόμουν, τροπέτα μου! Κλείσε με, δεν έχουμε χρόνο. Λες ότι δεν κέρδος κόρκινα κουφέτα. Ποιος έρθεις έτσι? Εσύ. Εγώ! Αποκλείεται!
Αστυνόπατος. Άσε πια τα φιλιά. Θα βγάλω κυλαρά. Και να σου πω, για πες, πώς είσαι τόσο σίγουρος. Το φεγγάρι δεν είναι έτσι κακό. Σε ό,τι τις μηχανές. Έλα, καημένη. Το φεγγάρι κακό. Το φεγγάρι δεν είναι φεγγάρι. Σαν λάμπα παμαρώνει πάνω στον ουρανό. Κοίτα. Ναι, αλλά τι, τραγούδι της χαράς. Εδώ που τα λέμε, τι σχέση έχει τώρα το φεγγάρι με τον τραγούδι της χαράς. Τι είναι αυτά που λες τώρα. Εδώ όλα τα τραγούδια μιλάνε για ήλιους, για αστέρια και για φεγγάρι γενικώς. Βρε καλά λες. Κοράκι μου λαμπρό, μάτια μου να περπατώ. Έτσι λέγαμε και στο σχολείο. Ναι, όμως γιατί το λέγανε και σελήνη. Σέλινα έξω φτάσαμε. Σελήνη. Σελήνη, το λέγανε οι προ παππούδες μας. Μετά το ξαναβάτησαν φεγγαράκι, και τούλινε. Θα σου άρεσε να μέναμε για πάντα εδώ. Εδώ, μόνοι. Καλέ τη μόνοι. Είχαμε και τους αστροναύτες μαζί μας. Καλημέρα. Καλή νύχτα. Καλή όρεξη. Καινούρια φρούτα αυτά. Εμείς δηλαδή αστροναύτες κι εσείς. Όργανα. Μουσική. Υγιή. Εγώ. Αυτή εδώ. Αχ, παιδιά, δεν μπορώ να καταλάβω όσους τρελούς έχει δει σε εμάς. Ξαμολάει. Δηλαδή, ειδικά, όλα. Δεν υπάρχει γλώσσα στον κόσμο που να μην μιλάμε. Με συγχωρείτε. Νόμιζα πως δεν θα με καταλαβαίνω. Ώστε είστε Έλληνες αστροναύτες. Μπράβο, βρε πρόκοψε και η Ελλάδα. Δεν μπορούσε ηγήθηκε και στο φεγγάρι. Όχι, δεν καταλάβατε. Εμείς είμαστε όργανα της ορχήστρας. Εγώ είμαι το τύπανο. Και εγώ η τρομπέτα, η Πανακλού. Τι πώς βρεθήκατε εδώ. Έχουμε πύραυλο. Η χώρα των μηχανών. Α, έτσι έχει το πράγμα. Κάνουμε τώρα και φεγγαροτουρισμό. Και εσείς αστροναύτες. Εγώ είμαι το μισοφέγγαρο. Βρε καλά λέει. Χαίρομαι πολύ. Εδώ βρε. Και εγώ είμαι η Πανσέλινος. Το μισοφέγγαρο είναι ο άντρας μου. Έχετε καιρό παντρεμένοι. Μερικά εκατομμύρια χρόνια. Θα ζήσετε. Ευχαριστούμε. Και τι ήρθατε να κάνετε εδώ πάνω. Εμείς αγαπάμε το φεγγάρι. Ναι. Πιο πολύ. Πιο πολύ για τον ήλιο. Μάλιστα. Και έρχεται να πάρετε φρέσκο αέρα. Ή να μας περπατήσετε σαν τους αστροναύτες. Μη χειρότερο όταν πρωτοείδα αστροναύτη να περπατάει, τότε ξαναπάθω φεγγαρογρίπη. Περπατούσαν σαν ακούδες. Αυτή ήταν για λόγους επιστημονικούς. Εσείς γιατί ήρθατε, για να μας κάνετε πάρτι. Όχι. Να κλέψετε τις πέτρες μας τότε. Ούτε. Για να μας κάνετε πόλεμο τότε. Αφού έρχεστε από τη γη, σίγουρα δεν θέλετε το καλό μας. Το δικό μας καλό θέλουμε, κυρία Μαρσέλος. Το χάσατε στο φεγγάρι. Το χάσαμε παντού. Σκόρπισε. Έλα καλέ, και τι ήταν να σκορπίσει, ζάχαρη. Ήταν γλυκό σαν ζάχαρη, γιατί γλύκαινε τα πάντα. Σκόρπισε όμως. Έγινανε πικρά και άνοστα. Δεν μας είπατε όμως τώρα να του κάνω που ψάχνετε. Είναι ένα τόσο μικρό κομματάκι. Ποιος ξέρει, μπορεί δεν το ποτίσατε καμιά φορά. Είναι το τραγούδι της χαράς. Α, καλά τώρα, τρέχα γύρω. Το είδατε, ξέρετε που βρίσκεται. Τι να σας πω. Έχουμε μαζέψει ένα σωρό κομματάκια από τραγούδια. Δεν μπορούμε να σας βοηθήσουμε να πάτε στον ήλιο. Αν ήξερε και αυτός ο κακομοίρης, θα μας έλεγε. Αν ρίχνατε μια ματιά στη γη, μια ματιά προσεκτική. Τι λες, κοιτάξτε. Κοίτα, μου φαίνονται καλά παιδιά. Σίγουρα λένε αλήθεια. Εντάξει τρομπέτα και τύπανο, θα ρίξουμε μια ματιά. Κοιτάζω στην Ελλάδα, βλέπω πολυκατοικίες. Κοιτάζω στην Τουρκία, βλέπω μύγες και τζαμιά. Κοιτάζω στην Αγγλία, στο Ιράν και στις Ινδίες. Κοιτάζω και στη ζούγκλα με τα άγρια φεγγιά. Κοιτάζω στη Γαλλία, βλέπω κίνηση μεγάλη. Κοιτάζω στη Ρωσία, χιόνι ρίχνει από νωρίς. Και να η Αμερική τη νύχτη κι
πάλι θάλασσα, άλλοι δρόμοι. Ποιος θα το πει στο δήμαρχο και ποιος στον υπουργό. Κοιτάζω σε μια αυλή, στο πράσινο πυρημένη. Κι στο μικρό παράθυρο κοιτάει μια γιαγιά. Φοράει γυαλιά στη μύτη της και είναι ευτυχισμένη, γιατί είναι το τραγούδι της γεμάτο από χαρά. Αυτή η γιαγιά είναι το κομματάκι που σας είπε το τραγούδι. Και είναι στη γη. Και βέβαια είναι στη γη ανώτη. Είναι στίβανο που πάλι μια γιαγιά έκανε το θαύμα της. Πώς όμως θα την βρούμε στη γη? Θα πρέπει να ξαναρχίσουμε τις περιπέτειες. Αυτό κι απ' την αρχή. Μη στεναχωριέστε. Δεν θα σας αφήσουμε έτσι. Θα τη φέρουμε εδώ πάνω. Ένα πεταροκοίταγμα. Θα της ρίξουμε μία ματιά και θα σκαρφαλώσει αμέσως εδώ επάνω. Τι κάθεστε λοιπόν? Εγώ τι κοίταξα, τι κοίταξα. Σας είδε! Κοίτα να δεις, έχει λίγο μοιοπία, λίγο πρεσβειοπία, λίγο από όλα αυτά που έχουν οι γιαγιάδες. Αλλά θα μας δει. Και αν μας δει... Και βέβαια σας είδα. Αχ, γιαγιά, ψάξαμε σε όλο τον κόσμο να βρούμε το κομματάκι που λείπει από το τραγούδι της τρομπέτας και του τύμπανου. Μονάχα εσύ το ξέρεις, γιαγιά. Στα χέρια σου κρατάς τη δίκη ολόκληρης της γης. Μιλάτε για το τραγουδάκι που τραγουδώ όταν κλαίνω τα πιάτα, όταν φτιάχνω το γλυκό ή όταν κεντώ? Όταν κεντός. Και είναι τόσο σπουδαίο τραγουδάκι. Γιαγιά, μόνο σπουδαίο, σε παρακαλώ, πες το να χαρείς. Μια φορά στον 20ο αιώνα κλείσαμε την πόρτα στο χειμώνα. Ήρθα απ' το παράθυρο ειρήνη, τα πλητά που είχαμε να πίνει. Αν δεν ξέρεις πόσο ο κόσμος όντως αυτή τη στιγμή, πόση χαρά θα ξαναφέρει στη γη. Ευεργέτης της γης η γιαγιά. Ωραίο και τούτο. Ευεργέτης εγώ επειδή ήξερα ένα τόσο ωραίο τραγουδάκι. Θα το πω αύριο στη γειτόνισά μου και δεν θα με πιστεύεις. Γιαγιά, σε πιστεύουμε εμείς όμως. Και τώρα δουλειά. Θα είναι και μισοφέγγαρο. Πρέπει να το πούμε σε όλους τους ανθρώπους, σε όλες τις χώρες, για να ξαναχαμογελάσουμε. Όλο φασορίο είστε. Μου φαίνεται απίστευτο. Αυτό το τραγουδάκι δεν λέει σπουδαία πράγματα. Μόνο σ' αγαπώ. Ναι, για αγάπη μιλά. Δεν για πετρέλαιο, ούτε για μπουλντόζες, ούτε για στρατηγούς. Μα γιαγιά, αυτό είναι το πιο σπουδαίο. Η αγάπη. Γι' αυτό και εδώ θα σου δώσω ένα κόκκινο κουβέντο. Προσοχή παρακαλώ. Ήρθε η μεγάλη στιγμή. Εκεί γη, εδώ Πανσέλινος. Γεια σας, εδώ ο Μισοφέγγαρος.